γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Χρόνια πολλά, να περάσουμε πολύ καλά, να κόψουμε τη βασιλόπιτά μας, τη βασιλόπιτα της Βασούλας, που είναι εύκολη αλλά δεν είναι απλό κέικ. Δεν θα σας κάνω τσουρεκοβασιλόπιτα γιατί μου στείλατε πολλά μηνύματα ότι φοβάστε το τσουρέκι, οπότε σκέφτηκα να σας κάνω μία βασιλόπιτα πάρα πολύ ωραία και να μην θυμίζει εντελώς κέικ. Θα κάνουμε βασιλόπιτα γιαουρτόπιτα. Πριν σας δείξω τα υλικά μου, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου τρελοκουζίνα της Βασούλας. Εκεί με βρίσκετε καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα. Και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter. Βάσιας Crazy Kitchen. Θέλουμε ζάχαρη, αυγά, βούτυρο αγελάδος, γιαούρτι, κονιάκ. Θέλω baking powder, θέλω βανίλιες και ένα κέρμα και ξύσμα πορτοκαλιού και φυσικά αλεύρι. Πάμε να ξεκινήσουμε τη βασιλόπιτα του 2021 της Βασούλας σας, γιατί θέλω το 2021 να είναι μόνο γλυκό, όχι στενάχωρο. Φύγαμε. Το πρώτο στάδιο για τη φανταστική βασιλόπιτα γιαουρτόπιτα της Βασούλας σας είναι να χτυπήσετε τα αυγά, τη ζάχαρη και τις βανίλιες περίπου 5 λεπτά. Να αφρατεύσει και μετά θα προσθέσουμε τα επόμενα υλικά. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία και δεν είναι απλό κέικ. Αφού χτυπήσαμε πάρα πολύ καλά τα αυγά, τη ζάχαρη και τις βανίλιες, θα προσθέσουμε τα επόμενα υλικά. Το βούτυρο είναι καλό να το έχετε σε θερμοκρασία δωματίου. Εάν δεν το έχετε θα το λιώσετε σε ένα κατσαρολάκι όπως εγώ. Βούτυρο αγελάδος, παραδείγματος χάρη λούρπα, καντόρο, νουνού. Έτσι, δίνει άλλη γεύση. Θα βάλουμε το κονιάκ μας. Οπωσδήποτε θέλω, παιδιά μου, το κονιάκ. Θα βάλουμε το πορτοκαλάκι μας, το ξύσμα. Ήθελα να σας βάλω μέσα και τρούφα ή ξηρούς καρπούς. Αλλά εδώ πέρα όλη η οικογένεια είπανε κάντε παραδοσιακή. Γιατί άλλος μπορεί να μην τρώει τρούφα, άλλος μπορεί να μην τρώει ξηρούς καρπούς. Εάν θέλετε προσθέσετε. Λοιπόν, και τώρα θα βάλω το γιαουρτάκι μου το στραγγιστό και πάμε για άλλο ένα ωραίο χτύπημα γύρω στα 5 λεπτά. Και μετά θα προσθέσουμε το αλευράκι μας και το baking powder. Και αυτό είναι όλο, είναι γιαουρτόπιτα, βασιλόπιτα της Βασούλας σας. Αφού τα χτύπησα 5 λεπτά και έχει γίνει κρέμα, βλέπετε τι ωραίο που είναι το μείγμα, προσθέτουμε το αλεύρι μας σιγά σιγά τώρα. Αυτό είναι όλο, τίποτα άλλο, αλεύρι και χτυπάω, αλεύρι και χτυπάω. Εάν θέλετε στο τέλος που θα τελειώσουμε το μείγμα μπορείτε να βάλετε ένα σακουλάκι τρούφα ή να βάλετε οποιονδήποτε ξηρό καρπό θέλετε εσείς. Πάμε για ένα δυνατό χτύπημα μέχρι να τελειώσει το αλευράκι μας. Αφού το χτύπησα 5 λεπτάκια προσθέτω και το baking powder. Έχει γίνει κρέμα το μείγμα, είναι φανταστικό. Κοιτάξτε μετά από 7 λεπτά χτύπημα στη δυνατή ταχύτητα του μίξερ τι βελούδινο μείγμα βγήκε. Οι μυρωδιές είναι μεθυστικές, είναι χριστουγεννιάτικες, είναι η πιο ωραία βασιλόπιτα γιαουρτόπιτα που μπορείτε να κάνετε σε 10 λεπτά. Λοιπόν, πάμε να φέρουμε τώρα τη φόρμα μας να βάλουμε μέσα τη βασιλόπιτα. Έβαλα
στη φόρμα μου λαδόκολλα στον πάτο από κάτω για να τη βγάλω εύκολα και να τη βάλω σε μια πιατέλα. Και εδώ κοιτάξτε τώρα ζημιά. Πω σαν τη γη παιδιά το μείγμα για τη βασουλόπιτα γιαουρτόπιτα της Βασούλας. Το βλέπετε. Καλό βούτυρο, όχι μαργαρίνη. Και δεν παραλείπουμε το κονιάκ μας σε καμία περίπτωση. Λοιπόν θα βάλουμε, έχω πάρει εγώ και ένα ωραίο κέρμα. Θα το βάλω μέσα σε λαδόκολλα το κέρμα και θα το βάλουμε μέσα στο μείγμα της βασιλόπιτας. Παιδιά, πραγματικά θα το καθιερώσετε και σαν γιαουρτόπιτα, είναι απίθανο. Λοιπόν, εδώ πέρα εγώ έχω ένα κέρμα που αγόρασα, αυτά τα ψεύτικα, να σας το δείξω. Εδώ, να δούμε τι θα κερδίσει ο τυχερός από το νοικοκύρι του σπιτιού. Πέρυσι κέρδισα και δεν μου το έδωσε παιδιά, μου είπε θα μου το δώσει και δεν μου το έδωσε 50 ευρώ. Λοιπόν, το βάζω εδώ πέρα. Έχω προθερμάνει τον φούρνο μου στους 200, πάνω κάτω φυσικά όπως όλα τα κέικ, με το που μπει η βασιλόπιτα θα πάει στους 180 για 1 ώρα με 5 λεπτά. Το φέτος θα μας το δώσετε κύριε σκηνοθέτα, να κερδίσουμε το φλουρί. Τα πάντα θα σου δώσω. Τα πάντα. Παιδιά ψέματα, δεν μου το έδωσε 50 ευρώ το περσινό. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο και ερχόμαστε σε 1 ώρα με 5 και 10 λεπτάκια. Τούμπανο η βασιλόπιτα γιαουρτόπιτα της Βασούλας. Πάντα για να δούμε αν ψήθηκε το κέικ και ό,τι φτιάχνετε βάζουμε ένα μαχαίρι και αν βγει καθαρό έχει ψηθεί. Μου πήρε 1 ώρα και 10 λεπτά στους 180 πρώτη-τελευταία σχάρα αντιστάσεις. Και πάμε να την ξεφορμάρουμε και σκέφτομαι τώρα πώς να σας τη στολίσω, δεν ξέρω. Εδώ κοιτάξτε. Είναι απίθανη βγήκε, τέλεια φουσκωτή, ωραία πρωτοχρονιάτικη βασιλόπιτα. Θα την αφήσω να κρυώσει 1 ωρίτσα και θα έρθω να τη στολίσουμε παρέα. Λοιπόν, πασπάλισα όλη τη βασιλόπιτα με άχνη. Βγάλαμε από το ίντερνετ το 2021 και τώρα εδώ τι έκανα για να φαίνεται το 2021. Έλειωσα νουτέλα με 1 κουταλιά της σούπας φορέλαιο και θα βάλω στα νούμερα μέσα παιδιά για να βγει το 2021 πολύ γλυκό και πολύ σοκολατένιο. Παιδιά. Και του χρόνου καλή χρονιά, με υγεία, με αγάπη, ό,τι επιθυμεί ο καθένας. Άχνησα όλη τη βασιλόπιτά μου, κόψαμε το 2021, ζέστανα λίγο νουτέλα με 1 κουταλιά καλαμποκέλιο, έβαλα μέσα τη σοκολάτα μου και όλα αυτά τα διακοσμητικά είναι από το Lidl. Εύχομαι ό,τι καλύτερο μέσα από την ψυχή μου για όλους σας. Να περάσετε τέλεια και αυτή η χρονιά να είναι γεμάτη με γλύκα και αγάπη. Τώρα θα σας πει και τις ευχές του και ο Δημήτρης για να κλείσουμε και να μπούμε στο 2021 φορτσάτη δυνατή με θετική ενέργεια. Και τώρα θα σας πει και τις ευχές μας ο σκηνοθετάρας μας. Ναι, χρόνια πολλά σε όλους, καλά Χριστούγεννα είπαμε, καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία, ευτυχία και ό,τι επιθυμεί ο καθένας να το βρει. Και να είναι τόσο γλυκιά όσο η βασιλόπιτά μας παιδιά η χρονιά, θετική ενέργεια. Και του χρόνου θα τα ξαναπούμε, σας αγαπάμε, σας ευχαριστούμε για όλα.